Πες το με την καλύτερη σπιριδόλα του Βόλου. Δες εδώ και όχι. Έχω τον καλύτερο μαραθωνιοδρόμο Παριανό στο τελικό μαζί μου. Με τη στοιχομηθεία αυτή και χαρά που δεν μπορεί να κρυφτεί, Μανώλης και Σπυριδούλα έφτασαν στον τελικό του MasterChef. Είμαι στο τελικό και είναι το όνειρό μου από την αρχή. Το είπα την πρώτη μέρα και δεν το κατάλαβε κανένας. Έκανα την πιο βαριά δήλωση και όλοι με κράξαν, όλοι φωνάζαν. Δεν είμαι καθόλου προληπτικός, αλλά δεν αφορέσω αυτό εδώ. Από την πρώτη και όλα οντισιόν, η Σπυριδούλα έκανε χαμό. Σίγουρα εγώ δεν είμαι οποιαδήποτε. Είμαι η επόμενη Ελληνίδα MasterChef. Μπορεί να επέλεξα όμως την πάπια, αλλά σίγουρα μέσα στο παιχνίδι είναι το μόνο σίγουρο ότι δεν θα κάνω την πάπια. Κάποιες κοπέλες αναφερθήκαν ότι έχω μπει στην blacklist ήδη. Προκαλώ τον οποιονδήποτε να έρθει μπροστά μου μαγειρικά, δεν φοβάμαι κανέναν. Και αν θεωρούν ότι η blacklist θα με φτάσει στην πρωτιά, είμαι στην blacklist και δεν φοβάμαι. Πιο εγκρατής, αλλά με σιγουριά αρκετή, εμφανίστηκε ο Μανώλης στη δική του οντισιόν. Ελπίζω να πάρω ποδιά και είναι ένας στόχος και ένα επίτευγμα που σίγουρα το θέλω και θα κάνω τα πάντα γι' αυτό και θα μπω στο bootcamp. Βασίζομαι στην τεχνική μου, θεωρώ ότι τα έχω πάει πολύ καλά, αρκετά καλά. Μέσα από δοκιμασίες πολλές, δοκιμάζοντας πάντα τις αντοχές τους, τα παιδιά έφτασαν στον τελικό. Μετά από πολλά κιλά λαχανικά, σοταρίσματα, κρέατα, ψάρια, θαλασσινά, καταλήξαμε στους δύο τελευταίους. Μπροστά μας έχουμε ή τον επόμενο Έλληνα MasterChef ή την πρώτη Ελληνίδα MasterChef. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί στη ζωή μου, αλήθεια. Νομίζω ότι για κάποιο λόγο δεν έχω αναμνήσεις πριν από το MasterChef. Έχουν σβηστεί όλες οι αναμνήσεις μου και θυμάμαι μόνο πράγματα από εδώ μέσα. Νομίζω ότι είναι ένας άλλος. Δεν είμαι εγώ αυτός που το ζει όλο αυτό. Το μόνο που απομένει είναι η ανάδειξη του νικητή που θα φτάσει ένα από τα δύο παιδιά στην κορυφή. Τη φοβάμαι πάρα πολύ. Σαν αντίπαλο. Τη φοβάμαι. Γιατί τα θέλει όσο τίποτα άλλο. Αλλά όλα καλά. Όλα καλά. Μία μας έμεινε να φάμε. Μία κοκκιναμάλα από το Βόλο. Τώρα ξεκινάει το παιχνίδι. Μη φύγει κανείς. Μάλιστα. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει? Υπάρχει μια παραφιλολογία και μια έντονη... Να σας πω, διαρροή θα το έλεγα, βεβαίως. Όχι διαρροή ακριβώς. Κάτσε λίγο, δεν είναι live ο τελικός. Είναι live. Α, τότε τι διαρροή. Μισό λεπτάκι. Την εβδομάδα που μας πέρασε αποχώρησε ο Κράτς. Ο Χρήστος ο Μπάρκας, αν δεν κάνω λάθος. Ο Κράτς. Έτσι. Θεωρήθηκε από πάρα πολλούς και στο Twitter έγινε χαμός ότι ήταν λάθος και εσκεμμένα έφυγε εκείνος από την παραγωγή. Διότι αυτοί που συμμετείχαν στο διαγωνισμό και η Σπυριδούλα και ο Μανώλης. Ο Μανώλης έκανε μια συνταγή που, με κάτι μύδια που πήρε από το πάτωμα, το οποίο ήταν λάθος και κάτω από όλες τις συνθήκες θα κοβότανε. Και η Σπυρίδουλα παρέδωσε ένα πιάτο το οποίο ήταν ομό σχεδόν. Μάλιστα. Άρα, σε σχέση με αυτό, στο Twitter θεώρησαν ότι ήταν λάθος να φύγει ο Κράτς.